Το χρονικό διάστημα από την προηγούμενη συζήτηση για τον προϋπολογισμό της περιφέρειας και τα έργα τα οποία το πρόγραμμα των εκτελεστέων έργων επιβεβαίωσε αυτά που και τότε είχαμε πει και είχαμε τοποθετηθεί. Δηλαδή επιβεβαίωσε τον αντιλαϊκό προσανατολισμό που έχει ο προϋπολογισμός της περιφέρειας και τα έργα που εκτελούνται σε αυτήν. Το νέο που υπάρχει είναι η πιο έντονη προσπάθεια της διοίκησης της περιφέρειας να εμφανίσει ότι η Αττική είναι ένα μεγάλο εργοτάξιο, να το κάνει, όπως λέτε, γνωστό το έργο της. Αυτό είναι το καινούριο, η ένταση αυτών των προσπαθειών μπροστά και στις εκλογές του Μαΐου. Πραγματικά γίνονται έργα, όμως αυτά τα έργα είναι αυτά που αφορούν το κεφάλαιο και τις δικές του ανάγκες και όχι τις λαϊκές ανάγκες. Στην προηγούμενη συνεδρίαση μιλάγαμε, την προηγούμενη που πέρασε, μιλήσαμε για τα 37 εκατομμύρια τα οποία δίνεται στο Μελισσανίδη. Όντως έργο γίνεται εκεί και το πληρώνεται αδρά. Μόνο πως είναι ένα ιδιωτικό έργο. Τώρα οι κομπίνες που κάνετε εκεί να αλλάζετε τις συμβάσεις και να το εμφανίζετε ότι δεν είναι ιδιωτικό αλλά είναι σε μια ερασιτεχνική ομάδα και τα λοιπά, αυτά η πορεία θα αποδείξει ποιος έχει δίκιο. Επί της ουσίας χρηματοδοτείται ένα επιχειρηματία. Λέω, ένα τέτοιο είναι αυτό. Το Φαλυρικό Όρμο, για να υπηρετήσετε τα έργα εκεί, δηλαδή στο Φαλυρικό Όρμο, για να υπηρετήσετε τις ανάγκες κυρίως του τουριστικού κεφαλαίου, που διαθέτεται ένα πακτολό χρημάτων, πάρα πολλά εκατομμύρια. Προωθείτε έργα δεκάδων εκατομμυρίων ευρώ για το λογαριασμό της Κόσκο στο λιμάνι του Πειραιά, μέσα από το ΕΣΠΑ. Είναι πράγματι αρκετά αυτά τα έργα και ακόμα πιο πολλά τα χρήματα τα οποία δίνετε για αυτή τη δουλειά. Αυτό βέβαια που δεν λέτε είναι τι δεν κάνατε. Τι χρειάζεται η Αττική, τι χρειάζονται οι εργαζόμενοι, ο λαός στην Αττική, το οποίο έπρεπε να γίνει και δεν το έχετε κάνει. Αυτό δεν το λέτε. Ότι αυτά που διαθέσατε για τις λαϊκές ανάγκες είναι ελάχιστα κυριολεκτικά, είναι κάποια ψίχουλα δηλαδή, περισσότερο για να ρίχνουν στάχτη στα μάτια των εργαζομένων των λαϊκών στρωμάτων και αποσπασματικά έργα για να συνεχίζετε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική που ακολουθείτε και εσείς και η κυβέρνησή σας. Έχουμε αναφέρει από αυτό το βήμα επανειλημμένα ότι το μεγάλο έλλειμμα φάνηκε. Φάνηκε στη μάντρα, φάνηκε στο μάτι. Έχει φανεί δηλαδή επανειλημμένα ότι αν τη σπουδή που επιδεικνύεται για την υλοποίηση των έργων που αφορούν το κεφάλαιο τη δείχνατε και για τις λαϊκές ανάγκες, τότε ναι, πολλά από αυτά που ζήσαμε, πολλά από αυτά που βιώσαμε, τα τραγικά που βιώσαμε όλοι τους προηγούμενους μήνες, τα προηγούμενα χρόνια, στη Μάντρα το Νοέμβριο του 2017, στο Μάτι, στην Κινέτα το καλοκαίρι που μας πέρασε, δεν θα τα είχαμε ζήσει. Έτσι είναι. Αν δείχνατε την ίδια σπουδή, θα είχαν φτιαχτεί παιδικοί βρεφικοί σταθμοί και θα προσλαμβάνατε προσωπικό για να μπορούν να λειτουργήσουν και να καλύπτουν τις ανάγκες των εργαζομένων του λαού συνολικά. Θα είχατε φτιάξει χώρους για να αθλούνται τα παιδιά μας και να δίνετε διέξοδο σε αυτά και όχι να τα δίνετε στις ΠΑΕ και να μην φτιάχνετε δομές για να συνεχίζουν να παίρνουν πιο μαλακά ναρκωτικά από αυτά που παίρνουν στην αγορά, τα υποκατάστατα που λέμε. Αλλά θα φτιάχνετε δομές για να απεξαρτηθούν από αυτά. Ή και αυτά που δίνετε παράδειγμα για αθλητικές εγκαταστάσεις στους τζίμους, θα επιβάλλατε, εφόσον το πληρώνετε, να δίδονται στους πολίτες χωρίς πληρωμή. Δεν είναι λίγα τα έργα που γίνονται, αθλητικές εγκαταστάσεις και τέτοια που χρηματοδοτούνται από την περιφέρεια, αλλά στη συνέχεια λειτουργούν με εισιτήριο, με συνδρομή.
Δηλαδή ο εργαζόμενος, ο λαός το πλήρωσε να το φτιάξει, το ξαναπληρώνει μετά να το χρησιμοποιήσει. Θα είχαν φτιαχτεί τα κελ στην Ανατολική Αττική και δεν θα ήταν ακόμα με τους βόθρους, με τα βοθρατζίδικα, και δεν θα βγάζανε το βράδυ στα όμβρια τα λίμματα. Και δεν είναι όταν καυγάς που θα πάμε. Ξέρω που θέλει να τα πάει. Είναι λοιπόν προκλητικό να δαπανούνται εκατομμύρια για τα έργα που αφορούν το κεφάλαιο και ειδικά οι εργατικές λαϊκές συνοικίες της Δυτικής Αθήνας, του Πειραιά, του Θριάσου, της Ανατολικής Αττικής να έρχονται και να ξανάρχονται τα ίδια έργα κάθε χρόνο και να μην εκτελούνται. Και να επικαλείστε τη γραφειοκρατία και να επικαλείστε τα προσκόμματα που υπάρχουν και να επικαλείστε 200 δυσκολίες που υπάρχουν. Γιατί δεν τις λύσατε? Όμως, πώς γίνεται και όλες αυτές τις δυσκολίες τις ξεπερνάτε τόσο εύκολα, τόσο γρήγορα, τόσο αποτελεσματικά όταν αφορούν έργα όπως το κεφάλαιο? Δηλαδή, εμένα μου κάνει φοβερή εντύπωση. Πώς κατορθώσατε μέσα σε χρόνο ρεκόρ, ούτε κι εσείς δεν καταλάβατε πώς, και ξεκινήσατε τα έργα στο Φαλιρικό Όρμο? Πώς? Εκεί γιατί δεν υπήρχαν ενστάσεις, εκεί γιατί δεν υπήρχαν προβλήματα με το διαγωνισμό, εκεί γιατί δεν υπήρχαν προβλήματα με τις μελέτες, εκεί γιατί δεν υπήρχαν παρεμβάσεις του Συμβούλου της Επικρατείας και δεν ξέρω εγώ ποιου άλλου νου για να τα σταματήσει? Ούτε γραφειοκρατίες υπήρχαν ούτε τίποτα. Αυτά λοιπόν που αφορούν το κεφάλαιο και τις ανάγκες του, είστε πολύ αποτελεσματικοί, πολύ ικανοί. Τα καταφέρνετε μια χαρά. Όταν είναι να εξυπηρετηθεί ο εργαζόμενος, ο λαός, θυμόσαστε τις δυσκολίες, τη γραφειοκρατία, τα προβλήματα, το ένα το άλλο, τα εμπόδια, την κακιά μας τη μοίρα, και τα φέρνετε τα ίδια έργα και τα επαναλαμβάνετε και ξανά τα επαναλαμβάνετε και τα ξαναεπαναλαμβάνετε από χρόνο σε χρόνο, να μην τελειώνει ποτέ. Για να έχετε να λέτε ότι έχουμε, λέει, πόσα λένε, 400 εκατομμύρια, 300 εκατομμύρια, εσιάστε την μπάλα με τα εκατομμύρια έργα, λέει. Ποιον κοροϊδεύετε πια? Θα μου πείτε αυτό, προσπαθείτε να κοροϊδέψετε, μπας και κερδίσετε κανένα ψήφο στις εκλογές που έρχονται. Αυτή είναι εξάλλου η προσπάθεια που κάνετε αυτές τις μέρες. Πράγματι, οι προηγούμενοι από εσάς είχαν εξίσου αντιλαϊκό προσανατολισμό και έργο. Μπορεί να ήταν και χειρότεροι από εσάς. Δεν θα μπούμε τώρα σε αυτή τη διαδικασία να κρίνουμε. Αυτό θέλετε να ακούσετε? Αν σας ικανοποιεί αυτό ότι ήταν το ίδιο και χειρότεροι από εσάς, εντάξει, τότε ακούστε το. Αυτό όμως δεν λύνει κανένα θέμα. Δεν λύνει κανένα πρόβλημα. Επειδή ο Σγουρός ήταν χειρότερος από εσάς, εσείς να λέτε καλά είμαστε εμείς. Εσύ το λες αυτό, Γιάννη. Εσύ το λες αυτό. Εμείς λοιπόν δεν απευθυνόμαστε εδώ, σε αυτό το ακροατήριο που βρίσκεται στην αίθουσα, ή τουλάχιστον στη μεγάλη του πλειοψηφία. Έτσι. Γιατί ξέρουμε ότι, όπως τα λέμε, από το ένα αυτή μπαίνει, από το άλλο βγαίνει. Εξάλλου 5 χρόνια αυτή η ιστορία γίνεται και επαναλαμβάνεται. Απευθυνόμαστε από αυτό το βήμα προς τους εργαζόμενους, στο λαό, αυτά να πάρει υπόψη του και να σας στείλει και εσάς, όπως και τους προηγούμενους, εκεί που πρέπει. Και να πάρει αυτό την υπόθεση που τον αφορά στα χέρια του και να διεκδικήσει για να ζήσει ανθρώπινα. Και να μην περιμένει από εσάς. Γιατί άμα περιμένει από εσάς, μόνο ανθρώπινα δεν θα ζήσει. Ίσως και να μην ζήσει και καθόλου. Αυτό είναι το ζητούμενο το οποίο πρέπει να δούμε σε αυτή τη φάση. Προφανώς και καταψηφίζουμε.